Το θέμα, όπως ήδη ανακοινώθηκε, είναι δόγμα και πράξη, αν θέλετε με μια ιδιαίτερη αναφορά στη διδασκαλία των πατέρων του 4ου αιώνα. Οι πατέρες του 4ου αιώνα, με πρωτοπόρους βέβαια τους Έλληνες πατέρες, κατέγραψαν με συγκροτημένο και μοναδικό τρόπο την ισορροπία μεταξύ θεωρίας και πράξεως, πίστεως και ζωής, δόγματος και ήθους. Σε μια περίοδο της ανθρώπινης ιστορίας, κατά την οποία η αναζήτηση της αλήθειας ήταν υπόθεση υπαρξιακή και βρισκόταν στο επίκεντρο του ενδιαφέροντος, παρουσίασαν με σαφήνεια και με ανανεωμένο λόγο τη χριστιανική πρόταση και τόνισαν την αγαστή ενότητα δόγματος και ζωής. Στη σκέψη τους το δόγμα δεν κατανοήθηκε ποτέ σαν αφηρημένη θεωρητική και στοχαστική έννοια, αλλά μάλλον ως λόγος εφηρμοσμένος, ως λόγος έμπρακτος. Κατά τη στοιχεία η πράξη δεν απηχούσε κάποια εξωτερική συμπεριφορά, αλλά ήταν φυσική ανάκλαση της αλήθειας, η οποία ως τρόπος ζωής συνήχε την όλη ύπαρξη του πιστού, του εν Χριστώ δηλαδή, δια του Αγίου Πνεύματος αναπλασμένου ανθρώπου. Έτσι η χριστιανική πράξη είχε έντονα χαρακτήρα ελόγιμο. Ήταν λογική, φυσική λειτουργία της υπάρξεως και όχι απλώς κάποια τυποποιημένη εφαρμογή εξωτερικών κανόνων και θρησκευτικών παρενέσεων, τύπων και διατάξεων. Στην εκκλησιαστική συνείδηση της Ανατολής, η σχέση ή μάλλον ο αραγής σύνδεσμος δόγματος και πράξεως υπήρξε προϋπόθεση τόσο της θεολογίας όσο και του χριστιανικού τρόπου. Αυτή η αγαστή ενότητα ενοποιεί τον ίδιο τον πιστό και ειδικότερα τον θεολογούντα πιστό και τον υψώνει στην κατάσταση της Βασιλείας του Θεού. Η διαβεβαίωση του Χριστού είναι σαφής και απόλυτη. Ως δαν ποιήσει και διδάξει, ούτως μέγας κληθήσετε εν τη Βασιλεία των Ουρανών. Η γνώση και η εκφορά της αλήθειας, δηλαδή το δόγμα, συνιστούν την απαρέγκλητη προϋπόθεση της χριστιανικής πράξης, η οποία αξιολογείται ως αυθεντική ζωή, ως υγιασμένη και αιώνια κατά τους λόγους του ίδιου του Χριστού, ο οποίος στην αρχιερατική του προσευχή ευχήθηκε να δοθεί στους μαθητές τους από το Θεό Πατέρα η αιώνιος ζωή. Αυτή δε εστίν η αιώνιος ζωή, ή να γινώσκος είσαι των μόνον αληθινών Θεών και όν απέστειλας Ιησούν Χριστόν. Η όλη θεολογία και το όλο ήθος των πατέρων του 4ου αιώνα συνιστούν ένα επίμονο και αδιάκοπο αγώνα για να διασωθεί η αποστολική αλήθεια, η οποία μόνη διασφαλίζει την αυθεντικότητα του βιώματος. Στη σκέψη τους η ορθοπραξία ως κοινωνία, ως μετοχή Θεού εν Χριστώ δια του Αγίου Πνεύματος είναι εφικτή μόνο όταν υπάρχει η Ορθοδοξία. Αυτό σημαίνει ότι κάθε παρέκκληση από την καθαρή πίστη, από την Ορθοδοξία, συνεπάγεται και νόθευση της πράξεως. Υπάρχει μια αμφίδρομη σχέση. Η Ορθοπραξία στηρίζεται στην Ορθοδοξία και η Ορθοδοξία πάλι προϋποθέτει και καλεί αδιάκοπα την καθαρότητα του βίου. Ο Άγιος Γρηγόριος Νήσης κάνει λόγο για συμφωνία πίστεως και βίου. Πρέπει με κατηγορηματικό τρόπο να διευκρινίσουμε ότι το Ευαγγέλιο του χριστιανισμού έγκυται στο ότι το δόγμα του, η αλήθεια του, δεν είναι κάποιο ιδεολογικό αξίωμα, κάποιο θεωρητικό σύστημα
αρχών και αξιών γνωσιολογίας, αλλά είναι ένα μοναδικό πρόσωπο. Εδώ πραγματικά ο χριστιανισμός συντρίβει την ανθρωποκεντρική αρχαιοελληνική φιλοσοφία. Ένα μοναδικό πρόσωπο λοιπόν είναι η αλήθεια. Το πρόσωπο του ενανθρωπίσαντος Υιού και Λόγου του Θεού. Το δόγμα συνεπώς της Εκκλησίας, η αλήθεια και η αποκάλυψή του είναι αυτός ο Χριστός, η ενυπόστατος σοφία του Θεού, όπως και η πράξη της είναι ο Χριστός, με την έννοια ότι ο κάθε πιστός έχει τη μοναδική κλίση ο ίδιος να γίνει Χριστοφόρος και Θεοφόρος. Η Ορθόδοξη διδασκαλία, όπως αυτή συνοψίζεται στο σύμβολο της πίστεως, είναι η μόνη και η αραγής βάση της χριστιανικής ευσέβειας. Μόνο μέσα από τα ορθόδοξα δόγματα φανερώνεται το περιεχόμενο, το βάθος και ο χαρακτήρας της χριστιανικής συμπεριφοράς και πράξεως. Η ευσέβεια που δεν θεμελιώνεται στο εκκλησιαστικό δόγμα είναι μια ανούσια αρετολαγνία, η οποία τελικά εκφυλίζεται σε ουμανισμό και σε ευσεβισμό. Όπως και η ευσέβεια που στηρίζεται σε νοθευμένη διδασκαλία του δόγματος οδηγεί αναπόδραστα σε βίο αλόκοτο, παραμορφωμένο. Μόνο η ακρίβεια του δόγματος εισάγει τον πιστό στην εν Χριστώ δια του Αγίου Πνεύματος καινή και μεταμορφωμένη ζωή της Νέας Βασιλείας. Πάντως είναι αναγκαίο να τονίσουμε με έμφαση ότι το δόγμα και η πράξη στην ορθόδοξη αυτοσυνειδησία δεν αποτελούν απλώς δυο αλληλένδετες κατηγορίες και τα δυο είναι ενηλωμένα στο είναι του σώματος του Χριστού, στην Εκκλησία, ή καλύτερα δηλώνουν την ταυτότητα της Ορθόδοξης Εκκλησίας. Αν το δόγμα χάσει την εκκλησιαστικότητά του, μεταβάλλεται σε μια ιδεολειψία. Και αν η ευσέβεια ξεφύγει από την παρεμβολή της Εκκλησίας, μεταβάλλεται σε μια θλιβερή ιδιορυθμία. Το δόγμα και το πνευματικό εργόχειρο του κάθε πιστού καταξιώνονται, κατανοούνται και βιώνονται στην Εκκλησία, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Με την ομολογία πίστεως στην άκτιστη Αγία Τριάδα, ο άνθρωπος εισέρχεται στην άτρεπτη και αναλύωτη και άκτιστη ζωή. Αυτή την πίστη και αυτό το φρόνημα το παραλαμβάνει ο κάθε πιστός στο βάπτισμά του, όταν χάριτος ουρανίας επίκλησης και είδωρ και πίστης ζωής αρχηγός της μυθής γίνεται κατά τον Άγιο Γρηγόριο Νήσι. Μέσα στην Εκκλησία και με τις δοκιμασμένες μεθόδους που η Εκκλησία γνωρίζει, ο άνθρωπος συναντά τον πρωτότοκον πάσης κτίσεως. Έτσι πίστη και πράξη στο πρόσωπο του Χριστού ενοποιούνται. Το πρόσωπο του Χριστού είναι το αρχέτυπο του ανθρώπου, το ύψιστο δώρο και η καταξίωση του ανθρώπου ως δημιουργήματος του Θεού. Ο Ιησούς Χριστός είναι η συγκλονιστική προσφορά μιας νέας ζωής, μετοχής ή καλύτερα συμμετοχής και κοινωνίας Θεού. Αυτό είναι τελικά η Εκκλησία, μέσα στην οποία και μέσω της οποίας κατανοείται υπαρξιακά το δόγμα και βιώνεται ο κενός τρόπος της υπάρξεώς μας.